Για να θεωρηθεί καλή μια CPU, πρέπει να κάνει περισσότερα από το να εισάγει απλά σημαντικές νέες δυνατότητες ή να υποστηρίζει ένα νέο σύνολο εντολών. Τι είναι όμως αυτό που κάνει μια CPU καλύτερη από τις άλλες, ώστε να ανταποκρίνεται στις περισσότερες ανάγκες των καταναλωτών? Για να πάρετε μια ιδέα για τις καλύτερες CPU που έχουν κυκλοφορήσει ποτέ, ελέγξτε το παρακάτω βίντεο. Η επιλογή τους βασίστηκε σε διάφορους παράγοντες, όπως το σύνολο των χαρακτηριστικών που παρουσιάζουν, τον αντίκτυπο στην αγορά, τη συνολική ισχύ του προϊόντος και τη μακροπρόθεσμη απόδοση. Νούμερο 1. Intel Celeron 300α. Η Celeron 300α είναι από τις πιο δημοφιλείς CPU όλων των εποχών. Οι χρήστες συνειδητοποίησαν γρήγορα ότι το chip, το οποίο πωλούνταν για $180, μπορούσε να υπερχρονίζεται τακτικά στα 450 MHz. Σε αυτή την ταχύτητα θα μπορούσε να ανταγωνιστεί ή και να ξεπεράσει το Pentium 2 450 MHz, το οποίο πωλούνταν για $655. Επιπλέον, σε συνδυασμό με τη μητρική πλακέτα διπλού πυρήνα Abbott BP6, μπορούσε να τρέξει δύο πυρήνες CPU σε μικρότερη τιμή από ένα Pentium 2 υψηλής ποιότητας. Η Intel το απέτρεψε αυτό σε μεταγενέστερα μοντέλα Celeron και οι χαμηλές ταχύτητες διάβλου έκαναν τα μεταγενέστερα chip να μειονεκτούν. Νούμερο 2. MOS 6502. Η MOS 6502 έπαιξε σημαντικό ρόλο στην επανάσταση των οικιακών υπολογιστών που ξεκίνησε στα μέσα της δεκαετίας του 1970. Τροφοδοτούσε το αρχικό NES, το Commodore VIC-20, το Atari 400 και 800 και το Atari 2600, καθώς και δύο δευτερεύουσες μηχανές που ίσως έχετε ακούσει, το Apple I και το Apple II. Το διάσημο Commodore 64 τροφοδοτήθηκε από τον άμεσο απόγονό του, τον επεξεργαστή 6510. Πολύ φθηνότερη από τις ανταγωνιστικές CPU, η MOS 6502 έφερε επανάσταση στις προσιτές τιμές στην πρώιμη εποχή των υπολογιστών. Νούμερο 3. AMD Duron 600. Η αρχιτεκτονική K7 της AMD έβαλε την εταιρεία στο χάρτη ως ανταγωνιστή της Intel, αλλά ήταν η Duron 600 το 2000 που πραγματικά κόντραρε την Intel. Εάν ο πολλαπλασιαστής της CPU ξεκλείδωνε και το chip κλείδωνε σε έναν V-Core 1,85V, θα μπορούσε να εκκινήσει σε ταχύτητες FSB έως και 150 MHz, εάν χρησιμοποιούνταν SDRAM υψηλής ταχύτητας. Ένας υπερχρονισμένος Duron 600 μπορούσε να φτάσει τακτικά τα 950 MHz, να εκμηδενήσει το Celeron και θα μπορούσε ακόμα και να προκαλέσει το Pentium 3 στο ένα κλάσμα της τιμής του. Νούμερο 4. BAE RAD 750. Η BAE RAD 750, που κατασκευάστηκε για πρώτη φορά το 2001, είναι μια σκληρημένη με ακτινοβολία έκδοση του πυρήνα της CPU PowerPC 750. Είναι σε αυτή τη λίστα για τον τρόπο με τον οποίο επέτρεψε την εξερεύνηση του σύμπαντος. Το Mars Reconnaissance Orbiter, το Lunar Reconnaissance Orbiter και το διαστημικό τηλεσκόπιο Kepler, το Jupiter Probe Juno και οι ανιχνευτές Mars Curiosity και InSight χρησιμοποιούν όλα το RAD 750. Πολλά chip κάνουν τη ζωή μας πιο εύκολη στη Γη, αλλά μόνο λίγα έχουν αγγίξει την επιφάνεια άλλων πλανητών. Νούμερο 5. Intel Core 2 Quad Q6600. Υπάρχουν πολύ καλοί επεξεργαστές Core 2 Duo, αλλά ο πρώτος mainstream τετραπύρινος της Intel ήταν ένας από τα μακροβιότερα και πιο δημοφιλή προϊόντα της. Ο Q6600 είχε καλές δυνατότητες και απόδοση, με ορισμένες επαγγελματικές δυνατότητες εικονικής πραγματικότητας και υποστήριξη για 4 πυρήνες στη μισή τιμή από τον Core 2 Extreme QX6700. Οι overclockers θα μπορούσαν να οθήσουν το chip από τα 2,4 GHz σε πολύ πιο πάνω από 3 GHz. Από όλες τις Core 2 Duo CPU που κυκλοφόρησε η Intel, η Q6600 ήταν η καλύτερη, συνδυάζοντας σχεδόν τέλεια τιμή, απόδοση, δυνατότητες και δυνατότητα overclocking. Νούμερο 6. Intel Core i7 2600K. Η Intel έχει λανσάρει πολύ καλούς επεξεργαστές Core CPU, από τον αρχικό Nehalem μέχρι τον Core i9 9900K. Το 2600K όμως έφτασε σε μια μοναδικά καλή στιγμή για την εταιρεία, καθώς η AMD παρουσίαζε πτώση, ενώ και η αγορά ηλεκτρονικών υπολογιστών είχε μόλις αρχίσει να πέφτει. Το 2600K είχε εξαιρετικό χώρο υπερχρονισμού και ισχυρή απόδοση. Νούμερο 7. AMD Opteron 275. Τα AMD Opteron 275 και Athlon 64X2
ήταν βασικά το ίδιο chip, με το Opteron να έχει ελαφρώς χαμηλότερη ταχύτητα ρολογιού στα 2200 MHz. Παρήχε εξαιρετικά συντριπτική απόδοση τετραπλού πυρήνα σε μητρικές που είχαν επίσης υποδοχές AGP. Μέχρι την εμφάνιση των επεξεργαστών διπλού πυρήνα δεν υπήρχαν μητρικές ATX ή ακόμα και eATX με 4 υποδοχές και AGP. Δεν ήταν φυσικά δυνατόν να έχει λογική τιμή, καθώς οι μητρικές πλακέτες quad socket ήταν πολύ ακριβές, ενώ οι πλακέτες διπλής υποδοχής ήταν πολύ φθηνότερες. Το Opteron 275 έκανε δυνατούς τους σταθμούς εργασίας τετραπλού πυρήνα με γραφικά υψηλής τεχνολογίας για πρώτη φορά και πρόσφερε εντυπωσιακά καλύτερη απόδοση από τα αντίστοιχα Xeon της Intel. Νούμερο 8. ARM Cortex A9. Ο επεξεργαστής Cortex A9 ήταν η δεύτερη CPU στην οικογένεια Cortex High-end της ARM, αλλά αναμφισβήτητα η πρώτη φορητή CPU που έδειξε γιατί πραγματικά ήταν ικανά τα σύγχρονα smartphones. Ο συνδυασμός υψηλότερου IPC, διπλών πυρήνων και υψηλότερων συχνοτήτων σε σχέση με το Cortex A8 έκανε το A9 δημοφιλές chip για μια σειρά από συσκευές υψηλής τεχνολογίας όπως το iPhone 4S. Όταν η Intel ήθελε να φέρει στην αγορά τα τηλέφωνά της Medfield, το Cortex A9 ήταν το ανταγωνιστικό προϊόν που έπρεπε να αντιμετωπίσει. Η ARM συνεχίζει να λανσάρει αξιόπιστες CPU για κινητά, αλλά η Cortex A9 αξίζει τα εύσημα για την έναρξη μιας νέας εποχής smartphone με στυλ. Νούμερο 9. Intel Banias. Ο επεξεργαστής Banias της Intel, γνωστός και ως Pentium M ή Centrino, έλυσε ένα κρίσιμο πρόβλημα για την Intel στις αρχές της δεκαετίας του 2000. Το P4 δεν ήταν μια αποκλειστικά φορητή CPU. Για να λύσει αυτό το πρόβλημα, η Intel δημιούργησε μια νέα αρχιτεκτονική CPU, βασισμένη κυρίως στη μικροαρχιτεκτονική P6 Pentium 3, με ορισμένες στρατηγικές βελτιώσεις από το DNA του Netburst. Το αποτέλεσμα ήταν μια ενεργειακά αποδοτική, γρήγορη CPU που η Intel ολοκλήρωσε με την ονομασία Centrino. Οι φορητοί υπολογιστές με την επωνυμία Centrino πούλησαν εξαιρετικά και ο Banias έγινε ο πρώτος από μια σειρά CPU που θα εξελισσόταν στο Core 2 Duo και τελικά στο Coffee Lake. Ο Banias κερδίζει μια θέση στη λίστα για τον αντίκτυπό του στην αγορά φορητών υπολογιστών, τη συνολική επιτυχία του προγράμματος Centrino και την εξαιρετική του απόδοση. Νούμερο 10. Qualcomm Snapdragon 800. Το Snapdragon 800 της Qualcomm ήταν ο κυρίαρχος παίκτης στη συνολική απόδοση για φορητές συσκευές και τροφοδοτούσε έναν τεράστιο αριθμό συσκευών υψηλής τεχνολογίας σχεδόν από την κυκλοφορία του. Μαζί με τον Snapdragon 805, οι συσκευές αυτής της εποχής πήγαν τα όρια της απόδοσης LTE και των smartphone πιο μακριά, με μεγαλύτερες οθόνες, υψηλότερες αναλύσεις και ραγδαία βελτιωμένη τεχνολογία κάμερας. Η απόδοση δικτύωσης των Snapdragon 800 ήταν πολύ καλύτερη από τις συσκευές LTE προηγούμενης γενιάς. Νούμερο 11. Apple A9. Η Apple ηγείται του πακέτου στην απόδοση CPU ARM εδώ και χρόνια. Ο επεξεργαστής A9 έχει αντικειμενικά μια εξαιρετική απόδοση. Το iPad Pro του 2015 χρησιμοποίησε ένα παράγωγο αυτού του σοκ, το A9X, για να ανταγωνιστεί την Intel και τον Core M. Επίσης, η Apple το χρησιμοποιεί στο μικρότερο iPhone SE, το οποίο χαρακτηρίζεται από ευελιξία στο σχεδιασμό. Το iPhone 6s δεν πούλησε τόσο καλά όσο το iPhone 6, αλλά ήταν πολύ καλύτερο από αυτή τη συσκευή και δεν έπασχε από τη λεγόμενη ασθένεια της αφής που έπληξε το iPhone 6 Plus. Ορισμένα καλά chip που δεν συμπεριλαμβάνονται στη λίστα είναι τα Intel 4004, Pentium Pro, Pentium 3, Pentium 4 Northwood της Intel, το αρχικό K7 της AMD και επεξεργαστές όπως ο Core i7 8700K. Τα πρόσφατα Zen 3 της AMD ήταν επίσης πιθανοί υποψήφιοι για αυτή τη λίστα, αλλά είναι αρκετά νέα για να μπουν σε μια λίστα με τους καλύτερους επεξεργαστές όλων των εποχών.